Λοιπόν, να σε ενημερώσω ότι τα μαθήματα θα γίνονται λογικά κάθε Τετάρτη μέσω του Google Hangouts και ελπίζουμε στο επόμενο να έχει λυθεί αυτό το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε τώρα. Λοιπόν, αν με ακούτε, τα πράγματα έχουν ως εξής. Με ειδοποιούν ότι μάλλον τελικά δεν υπάρχει δυνατότητα να ακούω εγώ κάποιον, παρά μόνο να μιλάω. Λοιπόν, γεια σας. Είμαι ο υπεύθυνος αυτού του προγράμματος. Δεν θα σας καθυστερήσω πάρα πολύ. Ελπίζουμε να το δουλέψουμε καλύτερα την επόμενη φορά, να μας πούνε και ακριβώς πώς θα γίνει, έτσι ώστε να έχουμε feedback σε αυτή την ιστορία και ανατροφοδότηση. Δεν έχει κάποιο νόημα τώρα εγώ να μιλάω στον αέρα. Απλά θα σας δώσω κάποιες τεχνικές λεπτομέρειες για το πρόγραμμα. Ο σκοπός είναι να εξηγήσουμε κάποια πράγματα σε σχέση με τη Wikipedia και πώς μπορούν να γίνει αυτό, να φτιαχτούν project στο σχολείο με βάση τη Wikipedia. Είμαστε μια ομάδα εκπαιδευτικών οι οποίοι έχουμε δουλέψει σε αυτό το πράγμα στο σχολείο μας στο παρελθόν και θα σας δώσουμε ιδέες έτσι ώστε να υπάρξουν, να μάθετε να χρησιμοποιείτε τη Wikipedia και να εμπλέξετε μαθητές ανάλογα στη βαθμίδα στην οποία εργάζεστε σε αυτό το πράγμα. Έχει αποδειχθεί ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμο, οπότε θα προσπαθήσουμε να σας εκπαιδεύσουμε και στο κομμάτι να δείτε πώς να τα χρησιμοποιήσετε εσείς οι ίδιοι, αλλά και πώς να εμπλέξετε μαθητές σε αυτή τη διαδικασία. Η διάρκεια αυτής της επιμόρφωσης θα είναι 8 εβδομάδες. Αυτή είναι η πρώτη εβδομάδα. Τη δεύτερη εβδομάδα θα γίνει μια πολύ βασική εισαγωγή στη χρήση του οπτικού επεξεργαστή κειμένου. Πώς δηλαδή μπορεί ο μαθητής ή και ο εκπαιδευτικός να γράφει στη Wikipedia, να κάνει επεξεργασία σε λίμματα. Την τρίτη εβδομάδα θα γίνει μια εισαγωγή στην πολιτική σύνταξη της Wikipedia, δηλαδή τους κανόνες με τους οποίους η Wikipedia δουλεύει, έτσι ώστε και εσείς να μπορείτε να συμβουλεύετε καλύτερα τους μαθητές για το πώς θα πρέπει να γράφουν άρθρα με εγκυκλοπαιδικό περιεχόμενο. Την τέταρτη εβδομάδα θα μιλήσουμε για βέλτιστες πρακτικές χρήσης της Wikipedia στην εκπαίδευση. Εκεί δηλαδή θα δούμε για πρώτη φορά σχολικά project, τα οποία και ιδέες που μπορούμε να σας δώσουμε εμείς, έτσι ώστε να τις εφαρμόσετε στο σχολείο σας. Ελπίζουμε ότι εκείνη τη μέρα θα είναι και εκπαιδευτικοί οι οποίοι έχουν ήδη εφαρμόσει αυτό το πράγμα στην εκπαίδευση, έτσι ώστε να το δούμε και στην πράξη πώς γίνεται αυτό, να μας μεταφέρουν εμπειρίες. Λοιπόν, την πέμπτη εβδομάδα θα μάθουμε να επεξεργαστούμε τον κώδικα της Wikipedia, αυτό πιο πολύ αφορά τους πληροφορικούς κυρίως. Για τους υπόλοιπους θεωρούμε ότι ο οπτικός επεξεργαστής αρκεί. Όσοι έχετε μια μικρή επαφή με τη Wikipedia, θα έχετε δει ότι πλέον δεν χρειάζεται να ξέρει ο εκπαιδευτικός ή ο μαθητής να γράφει κάποιο είδους ψευτοκώδικα για να φτιάξει κείμενα. Μπορεί απλά πλέον να γράφει με το Visual Editor, τον οπτικό επεξεργαστή, απευθείας, με τη μέθοδο what you see is what you get. Την έκτη εβδομάδα θα δούμε το ζήτημα της επικοινωνίας μεταξύ χρηστών κοινότητας και τη συμμετοχή. Να δούμε δηλαδή πώς ακριβώς αυτή η ανατροφοδότηση, η οποία δυστυχώς δεν έχουμε πετύχει σήμερα, θα γίνει πράξη. Δηλαδή, πώς θα βοηθήσει η κοινότητα της Wikipedia να έχουν οι ίδιοι μαθητές μεγαλύτερη ανατροφοδότηση και έλεγχο του κειμένου που γράφουν με τη βοήθεια πάντα του εκπαιδευτικού. Την 7η εβδομάδα θα επικεντρώσουμε κυρίως στο ζήτημα της μετάφρασης ξένων κειμένων στα ελληνικά με σχετικά εργαλεία. Αυτό αφορά κυρίως φιλολόγους και καθηγητές της ξένης γλώσσας. Και την 8η εβδομάδα θα επικεντρώσουμε στο κομμάτι του Wikidata, των ψηφιοποιημένων δηλαδή αρχείων και πώς αυτά ενοποιούνται στη Wikipedia. Και αφορά αυτό κυρίως πάλι πληροφορικούς, αλλά όχι μόνο. Θα δούμε δηλαδή πώς να εκμεταλλευόμαστε τη διεθνή βιβλιογραφία και τα διεθνή κείμενα με ενιαίο τρόπο και να τα χρησιμοποιούμε και να τα βάζουμε στα κείμενά μας. Δηλαδή θα ξεκινήσουμε από απλά πράγματα και θα φτάσουμε σε εξειδικευμένα σε αυτές τις 8 εβδομάδες. Πώς πάει η διαδικασία? Κάθε εβδομάδα θα αναρτάτε σε αυτή τη σελίδα στο edu.wikimedia.gr που έχουμε φτιάξει μία σειρά από πράγματα, τα οποία θα είναι τα εισαγωγικά βίντεο, κάποια κείμενα και κάποια βίντεο από εκπαιδευτικούς στο εξωτερικό που έχουν τρέξει τέτοια project, για να μαθαίνουμε σιγά σιγά και να βλέπουμε ιδέες από project σχολικά, σχέδια δράσης ή πώς ακόμα και μπορούν να μπουν στο αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών στα υπάρχοντα μαθήματα. Θα υπάρχει ένα μικρό activity, θα πρέπει κάτι να κάνετε συνήθως, κάτι απλό, κάτι έτσι, για να δούμε ότι
Αυτά τα πράγματα που λέμε μπορούν να τα υλοποιήσετε. Όπως ακριβώς φαντάζομαι όλα τα υπόλοιπα πακέτα τα οποία κατά καιρούς έχετε κάνει, επιμορφώσεις αν έχετε κάνει. Και στο τελευταίο κομμάτι θα υπάρχει πάντα αυτό το video session, το οποίο ελπίζουμε την επόμενη φορά να δουλέψει κανονικά και όχι αυτό το πράγμα που κάνουμε τώρα. Κάθε φορά θα είναι κάποιος εκπαιδευτικός στο μικρόφωνο και στην κάμερα, το οποίο θα τρέξει αυτό το πράγμα. Και θα δουλέψει κανονικά. Όλα τα βίντεο θα είναι πάντα online. Οι παρακολουθήσεις είναι πάντα προαιρετικές, δεν υπάρχει κανένα ζήτημα. Εμείς παρακολουθούμε την πορεία μέσω ενός ειδικού εργαλείου και όταν συμπληρωθεί ένας ικανός αριθμός παρακολούθησης των activities και των δραστηριοτήτων, θα ολοκληρωθεί αυτό το πράγμα και θα αποστείλουμε βεβαιώσεις παρακολούθησης σε όποιον έχει συμπληρώσει, νομίζω το 60% κάπως έτσι, των δραστηριοτήτων. Για οποιοδήποτε ερωτήσεις θα στείλετε στο email μου, που είναι magioladitis@wikimedia.gr. Απαντάμε και μέσω του blog σε ερωτήσεις. Και στο Facebook σελίδα της Wikipedia μπορείτε να στείλετε ερωτήσεις. Δηλαδή, ο στόχος είναι ουσιαστικά να υπάρχει πλήρης ανατροφοδότηση σε σχέση με αυτό. Θα είναι πολύ σύντομες αυτές οι διαδικασίες. Συνήθως θα είναι 30 με 45 λεπτά το video session. Με δυνατότητα πάντα να στέλνετε ερωτήσεις πριν και μετά. Το ιδανικό είναι να κοιτάτε το μάθημα έτσι ώστε να στέλνετε ερωτήσεις πριν. Και κυρίως, ειδικά στο κομμάτι του σχεδίου δράσης. Έτσι. Δηλαδή, να δούμε πώς θα δουλέψουμε, όχι απλά να μάθουμε να χρησιμοποιούμε την Wikipedia οι ίδιοι, αλλά και εμείς θα παρέχουμε απαντήσεις σε σχέση με αυτό. Δηλαδή, σε σχέση με το αν είναι αξιόπιστη η Wikipedia, ποιο είναι το σύστημα γραψίματος και όλα τα σχετικά. Αλλά κυρίως να δώσουμε βάρος στο πώς να αξιοποιηθεί αυτό το πράγμα από μαθητές και με διάφορους τρόπους, όχι μόνο με τη συγγραφή λιμάτων, αλλά και με άλλους τρόπους, οποίους θα σας δείξουμε στις επόμενες εβδομάδες. Αυτά από μένα. Αν καταφέρουμε τώρα να γράψουμε στην ομαδική συζήτηση, θα γίνει. Διαφορετικά, σας αποχαιρετώ και θα λαμβάνετε τα email. Να κοιτάτε πάντα τα email και να κοιτάτε πάντα και στα ανεπιθύμητα, γιατί καμιά φορά το email που στέλνουμε πηγαίνει στον κάδο των ανεπιθύμητων και δεν το εμφανίζει. Είχαμε αρκετά email σχέση με αυτό. Οπότε περιμένω τις ερωτήσεις σας. Σας ευχαριστώ και καλή αρχή.